Θέλω να σας ρωτήσω, είναι σαφές αυτό που λέτε και καλά κάνετε και κάνετε την αναφορά στο δημόσιο σύστημα υγείας και το τι έχει υποστεί δεκαετίες, γιατί τώρα το θυμήθηκαν όλοι. Η αλήθεια είναι αυτή, όχι οι επιστήμονες και οι ειδικοί, ενώ οι πολιτικοί, αλλά θέλω να σας ρωτήσω, σας προβληματίζει το γεγονός ότι πυκνώνουν τα περιστατικά, τα σοβαρά, με ανθρώπους που είναι μικρότερης ηλικίας από την επίμαχη, δηλαδή ο μέσος όρος, για παράδειγμα, των διασωληνωμένων στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή τουλάχιστον είναι 57 έτη. Ακούω περιστατικά με ανθρώπους σε όλο τον ευρωπαϊκό χώρο 50, 40, 45 και βαριά περιστατικά. Λέει κάτι αυτό για σας? Θα ήθελα να μην πανικοβληθούμε από αυτά τα δεδομένα. Υπάρχει πρόβλημα, αλλά τα δεδομένα που έχουμε δείχνουν ότι η πιθανότητα να έχει σοβαρή εξέλιξη της λίμωξης αυτής, πόσο μάλλον να πεθάνεις, είναι εξαιρετικά μικρή σε νέους ανθρώπους. Είναι πρακτικά μηδενική, όσο μπορεί να είναι κάτι μηδενικό σε παιδιά κάτω των 10 ετών, και είναι πολύ μικρή σε ανθρώπους μεσήλικες. Καταλαβαίνετε ότι αν όμως πάρουμε τον πληθυσμό της γης, που είναι 7,8 δισεκατομμύρια, θα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι μέσης ηλικίας που θα έχουν σοβαρή παρουσίαση, και φυσικά είναι λογικό ότι ένα σύστημα υγείας θα προσπαθήσει ίσως να υπερβάλλει, να έχει κάπως υπερβάλλοντα ζήλο για αυτούς. Άρα λοιπόν τα δεδομένα που ακούτε από να κάποια περιστατικά εδώ, να κάποια περιστατικά εκεί, δεν θα πρέπει να μας δημιουργούν πανικό. Ξέρουμε πολύ καλά την επιδημιολογική κατανομή, την ηλικιακή και τον υποκείμενο νοσημάτων. Οι άνθρωποι αυτής της ηλικίας σε επίπεδο πληθυσμιακό έχουν πολύ μικρό κίνδυνο. Δεν το λέω αυτό για να ψηφίσουμε τον κίνδυνο. Το λέω αυτό όμως για να αποφύγουμε τον πανικό και να αποφύγουμε τη διαδικασία που, όπως βλέπετε σε όλα τα κανάλια, έχουμε συνεχώς αυτό τον βομβαρδισμό, άλλος ένας θάνατος, άλλος ένας άνθρωπος διασωληνωμένος. Λάθος Είναι μια τακτική ανθρώπινη λέτε. τραγωδία αυτό, Λάθος το να τακτική έχουμε έναν λέτε. άνθρωπο που πεθαίνει. Ναι, λάθος τακτική λέτε και επικοινωνιακά αυτό, ε. Θεωρώ ότι είναι λάθος τακτική επικοινωνιακά. Δημιουργεί μια ψευδή πραγματικότητα, η οποία είναι κάτι σαν reality show, ένα reality show τρόμου. Δεν είμαι καθόλου βέβαιος ότι βοηθάει τους πολίτες να συμμορφωθούν. Ίσως από ένα σημείο και πέρα τους δημιουργεί μία αγανάκτηση, τους δημιουργεί φυσικά μεγάλο άγχος, και αυτό που θέλουμε να αποφύγουμε σε αυτή τη φάση είναι το στρες και το άγχος. Θέλουμε οι άνθρωποι να είναι ήρεμοι, θέλουμε να σκέφτονται θετικά πράγματα, θέλουμε να σκεφτόμαστε ότι ενωμένοι θα μπορέσουμε αυτό το πράγμα να το ξεπεράσουμε. Αν αρχίσαμε να δείχναμε τον κάθε θάνατο που συμβαίνει στον πλανήτη αυτή τη στιγμή, θα έπρεπε να δείξουμε 60 εκατομμύρια θανάτους που συμβαίνουν το χρόνο. Αυτή τη στιγμή έχουμε 13.000 θανάτους από SARS-CoV-2, το οποίο, επισημαίνω, είναι με SARS-CoV-2, όχι αναγκαστικά ότι μόνο το SARS-CoV-2 τους σκότωσε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι ένα απειροελάχιστο ποσοστό σε σχέση με το σύνολο των θανάτων. Αν πάρουμε την Ελλάδα, στην Ελλάδα πεθαίνουν πάνω κάτω 100.000 άνθρωποι το χρόνο, πάνω κάτω 300 την ημέρα από διάφορα πράγματα. Από αυτούς τους 300, οι 70 περίπου πεθαίνουν από το κάπνισμα. Και πεθαίνοντας χάνουν ένα μεγάλο αριθμό ετών ζωής, ενώ από το SARS-2, όπως βλέπετε, είναι ένας θάνατος, δύο θάνατοι, τρεις θάνατοι, και ακόμα και αυτοί οι θάνατοι, οι περισσότεροι από αυτούς ανάγονται πίσω στο κάπνισμα. Είναι λοιπόν πολύ δύσκολο να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας, αλλά πρέπει να το πετύχουμε, και παρακαλώ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να μην ευωδώσουν την τρομολαγνία, να προσπαθήσουν να μεταδώσουν συντεταγμένα μηνύματα από σοβαρούς επιστήμονες, από ανθρώπους που ξέρουν, και να κρατήσουν την ψυχραιμία και το ηθικό του πληθυσμού σε ένα ψηλό επίπεδο.